Λοιπόν, επανήλθαμε για να δούμε τι γίνεται με το DNA μας, κυρίες και κύριοι, μια που σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα του DNA. Και έχουμε την κυρία Μαρία Γεωργίου εδώ κοντά μας, που είναι και εξειδικευμένη στη γενετική ιατροδικαστική, εκτός από μοριακή βιολόγος. Καλή σας μέρα, κυρία Γεωργίου. Είναι καθηγήτρια της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, η κυρία Γεωργίου. Και επίσης, αυτό που συζητούσαμε πριν, πέρα από τα επιστημονικά συγγράμματα που έχετε δημοσιεύσει, και εντάξει, κατανοητό επίσης για έναν επιστήμονα, έχετε γράψει αυτό που λέμε και εκλαϊκευμένα επιστημονικά συγγράμματα. Δηλαδή, ναι, γιατί αυτό που βιβλία τα οποία μπορεί να διαβάσει ένας κόσμος και να καταλάβει. Γιατί ακούμε για το DNA, ακούμε για την αποκωδικοποίηση του DNA, ότι φτάνει σε πάρα πολύ ψηλά ποσοστά κτλ. Αλλά επί της ουσίας, όλα αυτά που γνωρίζουμε για το DNA, η ανακάλυψη του DNA το 1953, τι έδωσε τελικά στους ανθρώπους, τι έδωσε σε εμάς πρακτικά, πού μας έχει βοηθήσει, αν μας έχει βοηθήσει κάπου, για να ελπίζουμε ότι θα μας βοηθήσει στο μέλλον. Και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ελπίζουμε ότι θα μας βοηθήσει ακόμη περισσότερο στο μέλλον. Να κάνω μια επισήμανση μόνο, όχι διόρθωση, επισήμανση. Πολύ σωστά είπατε ότι το 1953 ανακαλύφθηκε το DNA. Εγώ θα αλλάξω τη λέξη ανακαλύφθηκε και θα τη διαφοροποιήσω ως εξής. Το 1953 έγινε το μεγάλο μπαμ. Για πρώτη φορά πήρε σάρκα και οστά αυτό το μόριο, ονοματίστηκε, διαπιστώθηκε η τελική του δομή κλπ. Όμως η δουλειά... Βλέπουμε λοιπόν εδώ τους δύο εφευρέτες ερευνητές. Εγώ είναι σε πολύ μικρή ηλικία, νεαρή όταν πρωτοξεκίνησα. Και αυτοί που ήταν και λίγο κλέφτες, να πω την αλήθεια, ο Βότσον ιδιαίτερα. Η ιστορία όμως είχε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Πολλοί ερευνητές δούλεψαν πάνω σε αυτό, ώστε να φτάσουν αυτοί στο τέλος να βάλουν την τελευταία πινελιά. Μεγάλη δουλειά, μεγάλο ποσό της δουλειάς, και επειδή είμαστε γυναίκες, οφείλω να το λέω. Κυρία Γεωργίου, βλέποντάς τους τώρα, ότι αυτό θυμίζει φωτογραφία από θεατρική παράσταση. Δηλαδή, αν δεν το ξέραμε και δεν μας λέγατε είναι Watson και Crick κτλ., όπως το βλέπεις, δεν τους. Πώς τους φαντάζεστε τους επιστήμονες, με κέρατα? Όχι, με τις άσπρες, ξέρετε, σε ένα εργαστήριο μέσα, με τις άσπρες ποδιές αυτές που φοράτε. Αυτό πάντως που έχουν σίγουρα είναι αυτό το περίεργο που έχουν από εδώ και πάνω οι επιστήμονες, κυρία Γεωργίου. Είναι αλήθεια. Δηλαδή αυτό το μάτι που κάπου αλλού κοιτάζει και κοιτάζει και αλλού εντελώς αυτό. Θέλετε να πείτε κάτι? Με συγχωρείτε. Αυτό έχει να κάνει με το DNA τώρα εδώ που το λέμε, κυρία Γεωργίου. Το πώς βλέπουμε και τι μάτι έχουμε και βέβαια έχει να κάνει με το DNA, και όλα έχουν να κάνουν με το DNA. Και το πόσο έξυπνοι είμαστε. Και το πόσο έξυπνοι είμαστε, περιμένετε. Να διορθώσουμε. Το DNA δεν είναι πανάκια. Έτσι. Όπως ο Γιακόμπ είπε, το 50% είναι DNA και το υπόλοιπο κληρονομικότητα, και το άλλο μισό είναι, το άλλο 50% είναι περιβάλλον. Έτσι. Δεν είναι μόνο το DNA λοιπόν το αν θα είμαστε έξυπνοι, σπιρτόζοι κλπ. Αλλά είναι και οι συνθήκες που επηρεάζουν άλλοτε λίγο και άλλοτε πολύ. Αλλά τώρα το μεγάλο ζητούμενο και αυτό που ρωτά ο περισσότερος κόσμος με όλα αυτά που βγαίνουν συνεχώς από εσάς τους επιστήμονες είναι το DNA στη συνέχεια και για το μέλλον. Μας έχει βοηθήσει μέχρι τώρα ή θα μας βοηθήσει ακόμη περισσότερο στο να θεραπευθούν ή τέλος πάντων να βάλουμε σε μία σειρά και σε ένα πλαίσιο ασθένειες από τις οποίες ο άνθρωπος πεθαίνει ακόμη? Μάλιστα. Το DNA ήδη έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να γίνεται πιο εύκολα και με μεγαλύτερη ασφάλεια η διάγνωση της νόσου. Δηλαδή παλιότερα έπρεπε, παραδείγματος χάρη για το AIDS, να περάσει κάποιος χρόνος, να εποαστεί η όλη κατάσταση, να υπάρχει ο χρόνος επόασης και στη συνέχεια να μπορεί να εντοπιστεί. Τώρα στη φυματίωση, παραδείγματος χάρη, επίσης έπρεπε να έχει κάποιος φυματίωση για να κάνει εξέταση πτυέλων και να διαπιστώσει. Τώρα με ένα κύτταρο μόνο, εφόσον υπάρχει ένα μόνο κύτταρο του βάκυλου του Κοχ, ένα μόνο κύτταρο μπορεί με την PCR, δηλαδή που ουσιαστικά η PCR είναι μια τεχνική ποσοτικής αύξησης του DNA, να εντοπίσει την νόσο, τη φυματίωση και να ξεκινήσει πιο γρήγορα τη θεραπεία. Μπορεί να εντοπίσουν απλές εξετάσεις πλέον που έχουν να κάνουν με την γνώση μας πια για το DNA και την προδιάθεσή μας σε ασθένειες. Δηλαδή το αν μια γυναίκα έχει την προδιάθεση να έχει καρκίνο του μαστού, μια εξέταση που βασίζεται στη γνώση μας για το DNA μπορεί να μας τη δείξει? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί αυτό το θέμα έχει κάνει μια μεγάλη... έχει κουνήσει πολύ αέρα γύρω του αυτόν τον τελευταίο καιρό
με την την κίνηση της Αντζελίνα Αντζελίνα Τζολί να κόψει τους μαστούς της κλπ. Και έτσι μου δίνεται μια ευκαιρία, τη γνώμη μου θα πω έτσι. Σίγουρα υπάρχουν διάφορες, όχι για όλες τις αρρώστιες. Έτσι, για κάποιες αρρώστιες υπάρχουν κάποια γονίδια που μπορεί να τα εντοπίσει η επιστήμη, αυτή τη στιγμή τα έχει εντοπίσει, και μπορεί αναζητώντας τα και ανιχνεύοντάς τα να βρει και τις πιθανότητες να νοσήσει κάποιος από κάποια ασθένεια. Το ξαναλέω, αν οι ασθένειες είναι 10, υπάρχουν στοιχεία για το 0,000000001 των ασθενειών. Έτσι, είναι για πολύ λίγες ασθένειες, γνωρίζουμε. Ωραία. Τώρα, αυτό το θέμα του κατά πόσον αυτό είναι βοηθητικό ή όχι, αυτό είναι θέμα για συζήτηση. Δηλαδή, τι κάνεις από εκεί και μετά? Κάνεις κάτι δραστικό, όπως έκανε η Αντζελίνα Τζολί? Εγώ προσωπικά... Είναι θέμα πια απόφασης και χαρακτήρα. Προσωπικής απόφασης πλέον. Και δεν έχει και κάποιο νόημα αυτό το πράγμα. Δεν έχει Είσαι σίγουρος όμως ότι θα γλιτώσεις από μια σοβαρή ασθένεια? Δεν θα γλιτώσεις. Μου έτυχε να είμαι πλάι-πλάι με μια κυρία η οποία είχε κάνει μαστεκτομή πριν από 10 χρόνια και μου είπε, κοίτα τώρα, ακριβώς στο σημείο του κρυμνού, δεν υπήρχε μαζικός αδένας, είχε αφαιρεθεί, είχε κάνει μαστεκτομή η γυναίκα. Στο σημείο του κρυμνού ξανακάνω καρκίνο. Δεν διασφαλίζεται τίποτε. Και επιπλέον μπαίνει το άτομο σε μια διαδικασία συνεχούς αγωνίες. Δεν ξέρω. Εγώ διαφωνώ σε αυτό προσωπικά. Αυτό που βλέπετε εσείς, έτσι, οι ερευνητές, οι επιστήμονες, κυρία Γεωργίου, γιατί το DNA του κάθε ανθρώπου, να θυμίσουμε, είναι διαφορετικό, έτσι. Και ξεχωριστό και είναι η γενετική του μας ταυτότητα. Έτσι, πόσο πραγματικά το βλέπετε μαγικό ή όχι, ή είναι η τριβή πια και η καθημερινότητα της δικής σας επιστήμης? Ανακαλύπτετε, θέλω να πω, κάθε φορά κάτι που λέτε, μα τι είναι αυτό που συμβαίνει πραγματικά, που κάνει ουσιαστικά τον άνθρωπο τόσο μοναδικό? Το DNA είναι πράγματι μαγικό. Δεν θα πάψει ποτέ να με εκπλήσει. Δυστυχώς δεν είμαι από τους ερευνητές που κάνουν βασική έρευνα στο επίπεδο του να ανακαλύψουν γονίδια για ασθένειες κλπ. Έτσι. Η δική μου έρευνα είναι πιο εφαρμόσιμη άμεσα. Και η εξειδίκευσή μου είναι στη γενετική ιατροδικαστική, οπότε οι εφαρμογές μου είναι ως επιτοπλίστων κατευθύνονται, έχουν τέτοια κατεύθυνση. Όμως, θα ήθελα εγώ να μας το εξηγήσετε. Βεβαίως. Όμως, να ολοκληρώσω λίγο την απάντησή μου σε αυτό. Όμως, το DNA είναι μαγικό και έχει άπειρες δυνατότητες, και όπως μας έχει βοηθήσει στο να βάζουμε πιο εύκολα και με περισσότερη ασφάλεια τη διάγνωση, έτσι θα μας βοηθήσει και στο να αντιμετωπίσουμε ενδεχομένως θεραπευτικά τις ασθένειες. Και παίρνω αφορμή από αυτό το άρθρο που είδα στα Νέα και με τον τίτλο «Γενετικό χειρουργείο». Αυτό βέβαια είναι ακόμη σε πολύ πρώιμα στάδια, δηλαδή με παρέμβαση στο DNA να θεραπεύονται νόσοι. Και όταν λέω με παρέμβαση στο DNA, εννοώ με παρέμβαση στο γονίδιο, δηλαδή στη βλαμμένη περιοχή του DNA, στην περιοχή εκείνη που δίνει το λάθος μήνυμα ώστε να δημιουργείται η νόσος. Είμαστε πολύ μακριά, πιστεύετε, από αυτό θα γίνει ποτέ? Έχει γίνει, ένα λεπτό, έχει γίνει στα ποντίκια, με επιτυχία. Ναι. Το θέμα είναι το κατά πόσον αυτή η επιστήμη, από τη στιγμή υπάρχει μεγάλο χρονικό διάστημα, υπάρχει πολλής δρόμος να διανυθεί και είναι παρακεκινδυνευμένο ως ένα σημείο το να μεταφέρουμε τα πειραματικά δεδομένα από τα ποντίκια, δηλαδή από το οποιοδήποτε πειραματόζωο, στον άνθρωπο. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Κάποια στιγμή θα γίνει. Πιστεύετε ότι μπορεί να μην γίνεται, ας πούμε, ήδη? Θεωρητικά και μιλώντας σαν επιστήμονας, όλα μπορούν να γίνουν. Και υπάρχει μια πολύ διακριτή, αλλά πολύ λεπτή διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στο τι μπορώ να κάνω στο εργαστήριο και στο τι μπορώ να κάνω πραγματικά σε ένα ανθρώπινο σώμα. Το να ξεπεράσω για μένα τον επιστήμον είναι μεγάλη πρόκληση, το να ξεπεράσω αυτή τη γραμμή. Ένα βηματάκι. Έτσι. Ό,τι το έχω σκεφτεί θεωρητικά και το έχω εφαρμόσει στο πειραματόζωό μου, στο εργαστήριό μου, μπορώ να το κάνω και στον άνθρωπο. Από εκεί και πέρα μπαίνει κουβέντα πριν κλείσουμε για θέματα ηθικής και δεοντολογίας. Ιατροδικαστική. Γενετική ιατροδικαστική είναι ένας κλάδος της ιατροδικαστικής
που εκμεταλλευόμενοι τις μαγικές ιδιότητες του DNA, εγώ θα επιμένω να το λέω μαγικό, μόνο το λατρεύω, εκμεταλλευόμενοι αυτές τις μαγικές του ιδιότητες, βοηθά στην επίλυση, λύνει, όχι βοηθά απλώς, πολλά ιατροδικαστικά ζητήματα. Είναι αυτό που λέμε, πήραν το γενετικό υλικό από τον τάδε και έγινε ταυτοποίηση κλπ. Και διαπιστώθηκε ότι αυτός ήταν ο δράστης και ότι η κοιλίδα αίματος που βρέθηκε εκεί ήταν δική του, γιατί μάτωσε στη συμπλοκή, γιατί το... Ακόμα και τρίχα που έχει μείνει σε ένα μαντίλιο, σε ένα μαντίλιο, σε ένα καπέλο. Αυτό, κυρία Γεωργίου, ανατρέπει και υποθέσεις πάρα πολλών ετών. Δηλαδή, διαβάζουμε ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες άνθρωποι οι οποίοι είχαν μπει φυλακή 20 χρόνια, 30 χρόνια και τελικά απεδείχθη. Και επιδείχθη με αυτόν τον τρόπο. Έχετε απόλυτο δίκιο, ότι ναι. είναι αθώοι, πάρα πολλές υποθέσεις. Δεν θυμάμαι το νούμερο τώρα. Μάλλον έχουν νούμερα, αλλά είναι πριν από κάποια 2-3 χρόνια. 4 τα νούμερα που ξέρω. Έχουν αυξηθεί σίγουρα ο αριθμός των υποθέσεων, τέτοιου είδους υποθέσεων, δηλαδή ανθρώπων που καταδικάστηκαν και στη συνέχεια απεδείχθησαν ότι ήταν αθώοι. Επίσης, ένα άλλο μυστήριο. Συζητούσαμε για πολύ διάστημα για το θάνατο του Γιάσερ Αραφάτ. Και σε τέτοιες υποθέσεις, πάντα η γενετική ιατροδικαστική, άλλο αν θα το μαθαίνουμε εμείς ή όχι, μπορεί να δει πραγματικά τι έχει συμβεί. Βεβαίως, μπορεί να είμαστε σίγουροι δηλαδή από ποιο τρόπο. Βεβαίως, γιατί το DNA δεν καταστρέφεται. Υπάρχει, και εγώ προσωπικά που σας μιλώ, έχω απομονώσει DNA από κόκκαλα του 28ου π.Χ. αιώνα. Το μόνο που παθαίνει με το χρόνο είναι να κόβεται, αποδομείται, να κόβεται σε μικρά κομματάκια, αλλά δεν χάνεται. Άλλωστε στη φύση τίποτα δεν ξεκινάει από το μηδέν, τίποτα δεν καταλήγει στο μηδέν. Αισιόδοξο. Θεογονία. Έτσι. Λοιπόν, κυρία Γεωργίου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για την ωραία συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και έτσι, με ένα μικρό τρόπο κι εμείς, γιορτάσαμε αυτή την Παγκόσμια ημέρα DNA. Αυτού του μαγικού κυτάρου, όπως μας είπατε. Μορίου. Είναι πιο μεγάλο. Το κύτταρο είναι πιο μικρό. Όχι. Το κύτταρο εμπεριέχει το DNA. Το κύτταρο είναι μια βιομηχανία που έχει μέσα τα πάντα. Έχει και DNA, έχει και RNA, έχει και διάφορα. Είναι μεγάλο το κύτταρο. Είναι μεγάλο το κύτταρο και εμπεριέχεται. Το κύτταρο είναι το υπερσύνολο. Δεν είστε υποχρεωμένα να τα ξέρετε. Όχι, τα είχαμε διδαχθεί και τα ξαναλαμβάνουμε στη βιολογία με τα παιδιά μας. Δεν έχουμε φτάσει στο κεφάλαιο ακόμη να το θυμηθούμε. Όταν φτάσετε. Κυρία Γεωργίου, να είσαστε καλά. Και εσείς. Σας ευχαριστώ. Και πάμε